Καλησπέρα σας. Θα μιλήσουμε και σήμερα για μια υπόθεση που έγινε γνωστή σε όλους μας και εξιχνιάστηκε χάρη στο φως στο τούνελ με την Αγγελική Νικολούλη. Η υπόθεση αφορά τον αδικοχαμένο 23χρονο Κωστή. Ο Κωστής ζούσε στο χωριό με τη μητέρα του, τον πατριό του και τον αδελφό του. Ήταν ένα πρόσχαρο, χαρούμενο παιδί. Δεν σου χάλαγε ποτέ χατήρι. Εκείνη τη μοιραία μέρα βρισκόταν απέναντι στο σπίτι του κολλητού του. Έφυγε από εκεί για να πάει σπίτι του, όπως του είπε. Αυτό που είπε η μητέρα και ο αδερφός του είναι ότι εκείνος γύρισε στο σπίτι και την ώρα που γύριζε σταμάτησε ένα μαύρο αυτοκίνητο. Εκείνος συνομίλησε για λίγη ώρα μαζί με τον οδηγό και μετά μπήκε ξανά στο σπίτι. Πήρε μια ομπρέλα, καθώς έβρεχε πάρα πολύ εκείνο το βράδυ. Πριν βγει όμως από το σπίτι, είπε ότι είχε χαλάσει η βρύση και ο αδερφός του είπε να πάει να τη φτιάξει. Εκείνος την έφτιαξε, μετά πήρε την ομπρέλα όπως είπαμε και βγήκε έξω. Και μετά δεν τον ξαναείδε κανείς. Αυτό που είπαν αργότερα οι ειδικοί ήταν ότι τον αδερφό του το μικρό τον είχαν δασκαλέψει. Ένας μεγάλος πέφτει σε πολλές αντιφάσεις, πόσο μάλλον ένα παιδί. Φυσικά οι γονείς απευθύνθηκαν παντού. Η μητέρα έκλαιγε, ζητάγε το παιδί της. Απευθύνθηκε στο φως στο τούνελ. Εκεί τα πράγματα άλλαξαν. Δεν περίμεναν να πάρουν αυτή την ντροπή. Ψάξανε και βρήκανε το φορτηγάκι το οποίο είχε πουλήσει ο πατριός. Αν και είχε πληθεί πολλές φορές με βιολογικό καθαρισμό, βρέθηκαν ίχνη αίματος πίσω στην καρότσα. Μετά από 7 μήνες βρέθηκε το σώμα του αδικοχαμένου Κωστή, κάθετα βαλμένο σε ένα πρόχειρο τάφο, χωρίς παπούτσια, μισοφαγωμένο από τα ζώα. Βρέθηκε από ένα σκυλί ενός κυνηγού. Το κτήμα αυτό ανήκε στον πατριό, όλος τυχαίος. Εκεί έβαζαν τα κουτιά από τα μελίσια τους. Το κίνητρο της δολοφονίας: είχαν πάρει αρκετές φορές δάνεια στο όνομα του Κωστή. Το τελευταίο δάνειο, το οποίο ήταν αρκετών χιλιάδων ευρώ, είχε και πλαστή υπογραφή του Κωστή. Από μαρτυρίες γειτόνων και περαστικών του χωριού είπαν ότι την επόμενη μέρα, αφού χάθηκε ο Κωστής, η μητέρα έπλαινε χαλιά, έτριβε και καθάριζε. Όπως σας είπα, ο Κωστής ήταν ένα παιδί που δεν χαλούσε χατήρι. Και κάποιοι φίλοι του είπανε: «Τι κάνεις ρε εσύ, θα πληρώνεις μέχρι να πεθάνεις». Τότε ο Κωστής πρέπει να πήγε και να τους απείλησε, να τους είπε: «Θα σας πάω στην αστυνομία, με έχετε καταχρεώσει». Και εκείνοι τον σκότωσαν. Σκότωσαν το ίδιο τους το παιδί και βάλαν τον αδερφό του να ψευδομαρτυρήσει. Καλησπέρα σας.